Βαρύ χέρι αυτός ο Μουφάσα. Μια εβδομάδα θα κάνω να κάτσω. Δεν κάνω πλάκα, Εντ. Σκάσε! Δεν το κόβετε! Αυτός άρχισε. Κοίτα χάλι! Γι' αυτό είμαστε πάτος στην τροφική αλυσίδα. Μισώ τους πάτους. Αν δεν ήταν τα βρωμολιοντάρια, θα ήμασταν αφεντικά εδώ. Μισώ τα λιοντάρια. Τσαμπουκάδες. Μαλλιάδες. Ρεζίλες. Αμάντι χάλια. Δεν είμαστε εδώ και τόσο για κλάματα. Όσκαρ, δικαί μου. Είπαμε μην ήταν κανένα σοβαρός. Ναι, σαν το Μουφάσα. Ναι. Α, έτσι. Σουσία να πούμε. Ψέματα, τα ακούω και με πιάνει σύγκριο. Κάντο ξανά. Μουφάσα. Μουφάσα. Ένα τρίχιασα. Περιβάλλομαι από βλάκες.